γίνουμε σαράζα γίνει, ραχιόλογα γίνουμε σαράζα γυρίζω. Παρακαλώ Χριστέ και Παναγία, παρακαλώ Χριστέ και Παναγία, ας έλεπα την τριώνα απ' την εβδομάδα μία, ας έλεπα την τριώνα απ' την εβδομάδα μία. Η Σέρα, κυρίες και κύριοι, επόμενος μες στην καρδιά μας είναι. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ο δάσκαλος ο Μωυσής Καρύπης. Τον είπα. Ο Μωυσής Καρύπης. Ο αδερφός του Συνταγματάρχης Εραστέχνου. Να τους ομοστατήμους. Ο Σπυράτης, ο Τραγωδένων. Ο Χρήστος Σερανίδης και ο Βασίλης. Ο Αλεξίου Βασίλης Και τα όμορφα παιδιά των Μόντων. Αλεξίου Αλεξίου Αλεξίου. Ναι, εγώ Σαββατιανή και κανένας. Σαββατιανή. Ναι, ναι, το Μουτσάκο.